Ριζογκοφρέτες, τα καλά, τα κακά και τα άσχημα. Έχουν λιγές θερμίδες ανατεμάχιο, μικρού βαθμού επεξεργασία και δεν περιέχουν γλουτένη. Έχουν όμως υψηλό γλυκαιμικό δείκτη και βαρέα μέταλλα όπως το αρσενικό. Εξαιτίας του αρσενικού στα παιδιά ενέχει αυξημένος κίνδυνος. Μιας και τα σώμα των παιδιών είναι μικρότερα σε όγκο και έχουν ταχύτερο μεταβολισμό, όλο αυτό οδηγεί σε υψηλότερη συσσόρευση των βαρέων μετάλλων, επιταχύνοντας τις τοξικές τους επιδράσεις. Έτσι, το καλύτερο είναι να μην καταναλώνουμε καθημερινά ριζογκοφρέτες και παρόλο που δεν μπορεί να τεθεί ένα όριο ασφαλούς κατανάλωσης, από τις πληροφορίες που παίρνουμε από τους διάφορους οργανισμούς υγείας, 1 με 2 ριζογκοφρέτες ανά εβδομάδα για τα παιδιά, 3 με 4 για τους ενήλικες. Όσον αφορά τον υψηλό γλυκαιμικό δείκτη, συνδυάζουμε πάντα με λιπαρά ή και πρωτεΐνη. Αποφεύγουμε το συνδυασμό μόνο με απλά ζάχαρα. Διαβάστε αναλυτικά όλες τις πληροφορίες για τις ριζογκοφρέτες στο blog nutritionsdates.com. Υγιένετε!